Εμείς πια έχουμε ανοίξει την πλατφόρμα για όλες τις ηλικίες, από 18 και άνω. Έχουμε δει μια πρώτη θετική ανταπόκριση των νέων μας να σπέσουν να κλείσουν ραντεβού. Παραπάνω από 60.000 το έχουν ήδη κάνει. Θέλω και εδώ πέρα στα Γιάννενα να κάνω μια έκκληση και στην νεολαία μας να σπεύσει να εμβολιαστεί. Μόνο τότε θα αισθάνονται πραγματικά ελεύθεροι να κάνουν με ασφάλεια όλα αυτά τα οποία αγαπούν και να ξαναπάρουν πίσω τον έλεγχο της ζωής τους. Και είμαι σίγουρος ότι η νεολαία μας και η νεολαία μας θα ανταποκριθεί ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε στο σημείο συλλογικά να χτίσουμε το τείχος ανοσίας και να αποτρέψουμε οποιαδήποτε επανεμφάνιση του ιού. Βλέπουμε τώρα πόσο γρήγορα πέφτουν πια τα κρούσματα και εκτιμώ ότι θα συνεχιστεί αυτή η πορεία και τους επόμενους μήνες και πρέπει να αξιοποιήσουμε αυτό το χρονικό διάστημα του καλοκαιριού ώστε να μην κάνουμε καμία κοιλιά στους ρυθμούς του εμβολιασμού. Αλλά για να το πετύχουμε αυτό πια, το πρόβλημα δεν θα είναι η διαθεσιμότητα των εμβολίων, αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο το έχουμε λύσει, το πρόβλημα πια θα είναι η συμμετοχή. Και βέβαια θα ζητήσω και το ζητώ και από εσάς σε τοπικό επίπεδο να μην απευθυνθούμε μόνο στους νέους, να απευθυνθούμε και στους συμπολίτες μας μεγαλύτερης ηλικίας, οι οποίοι ακόμα για διάφορους λόγους δεν έχουν επιλέξει να εμβολιαστούν, να το κάνουν και τώρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πιο σημαντικό για αυτούς για την προστασία της προσωπικής τους υγείας, διότι εξακολουθούμε και βλέπουμε συμπολίτες μας οι οποίοι νοσηλεύονται, διασωληνώνονται. Δυστυχώς κάποιοι ακόμα και σήμερα χάνουν τη ζωή τους. Στην συντριπτική τους πλειοψηφία είναι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας οι οποίοι είναι ανεμβολίαστοι, οι οποίοι είχαν τη δυνατότητα να εμβολιαστούν και δεν το έκαναν. Άρα θα ζητήσω και εδώ και σε τοπικό επίπεδο και στα χωριά μας θα πρέπει να ξανακάνουμε μια νέα προσπάθεια αυτούς τους συμπολίτες μας μεγαλύτερης ηλικίας που ακόμα δεν έχουν εμβολιαστεί, σίγουρα εν ώψη του φθινοπόρου, να τους πείσουμε ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κάνουν. Και βέβαια η εμπειρία από τη διαδικασία του εμβολιασμού νομίζω ότι συνολικά είναι εξαιρετική. Και όποιος επισκέπτεται τις οργανωμένες υποδομές μας, είτε τα μικρότερα κέντρα υγείας, είτε τα μεγάλα εμβολιαστικά κέντρα όπως αυτό το οποίο επισκεπτόμαστε σήμερα και το οποίο θα αρχίσει να λειτουργεί από τις αρχές της εβδομάδος, διαπιστώνει ότι όταν θέλουμε μπορούμε να προσφέρουμε στους πολίτες ποιοτικές υπηρεσίες που συνδυάζουν την ψηφιακή την τεχνολογία με το χαμόγελο. Και θέλω και με την ευκαιρία αυτή να ευχαριστήσω όλο το προσωπικό, υγειονομικό, το στρατιωτικό μας προσωπικό το οποίο υποστήριξε αυτήν την προσπάθεια και χωρίς τους οποίους δεν θα μπορούσαμε να είχαμε φέρει πέρας αυτήν την εξαιρετικά σύνθετη άσκηση και να τους ζητήσω να δείξουν την ίδια επιμονή, την ίδια φροντίδα μέχρι να ολοκληρώσουμε οριστικά αυτήν την διαδικασία.